Είμαστε στο μονοπάτι του κουλτού μου του Πάλκο και γίνεται χαμός. Ήξερα ότι ο φίλος μου είναι τρελός, αλλά δεν ήξερα ότι είναι τόσο παλαβός. Ανέβηκα το πρώτο και λέω τέλειωσε. Πού να φανταστώ ότι με περιμένει κι άλλη έκπληξη του Πάλκος Part 2. Για να δούμε. Τι έχεις κάνει ρε κολλητέ ρε, τι έχεις κάνει ρε. Ήξερα ότι είσαι παλαβός, αλλά δεν ήξερα ότι είσαι τόσο παλαβός. Ο φίλος μας τόσο το έβγαλε εδώ να ξέρετε. Εγώ γιατί σταμάτησα εδώ τώρα, είμαι μαλάκας. Το φίλο μου του Πάλκο τι έχει κάνει ρε μαλάκα, τι έχεις κάνει ρε κολλητούλη. Μου γουστάρω, έχω πάει πλάκα σου λέω. Για να τελάρω πήρες από μένα και σένα ρε μαλάκα, Βλέπω και αυτή είπε. Κάτι άλλο να πεις, θα προσθέσω το κομμάτι. Όχι να πάρει μήπη. Είπα αυτές τις καινούργιες με τη λικουτίνη για να κόψω το χάσμα. Δεν χρειάζεται να παρεξηγούμε τα λόγω. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Δεν υπάρχουν πολλές λέξεις που νερά μυαλά. Όχι, πού πάσα ρε. Μπράβο, τι έχουν πάει. Κολλητούλη μου, τι έχεις κάνει ρε. Κάτσε κάτι. Και τούτοι άμα δεν ξεκινά από πιο κάτω ρε. Όχι ρε. Τσούκου, τσούκου. Πού είσαι. Λοιπόν, η ορειβατική σχολή άνοιξε. Λιγόμαστε εγγραφές. Ουί, θα βοηθήσουμε το φίλο μου τώρα. Καρτί! Τι έχουμε κάνει αργά τώρα. Παρακαλώ. Μίζα. Όχι πόδι. Περνάω πάρα πολύ ωραία με το φίλο μου του Πάλκο. Θα σας κάνω μια σοβαρή ερώτηση. Το βράδυ, τι είχες φάει, κοιμήθηκες, είδες φινάλπες και ήρθες και έβαλες αυτό το μονοπάτι. Να σας πω την αλήθεια. Αλήθεια, ναι. Αυτό το μονοπάτι γιατρέ, το κατέβηκα. Το κατέβηκες. Που έβλεπα ότι δεν μπορώ να τα ανεβώ. Και επειδή οι άλλοι ήταν πάνω και βγαίνουν τον Πάλκο, βγαίνει. Για να μην είμαι μόνος, δεν τους είπα.